προωθήσεις του ρωσικού στρατού στα μέτωπα της Ουκρανίας και πιο συγκεκριμένα στις περιφέρειες του Ντόνεσκ και της Ζαπορίζια, ανακοίνωσε πριν από λίγες ώρες το Ρωσικό Υπουργείο Άμυνας, επιβεβαιώνοντας έτσι για ακόμη μια φορά ότι οι ρωσικές ένοπλες δυνάμεις έχουν την πρωτοβουλία των κινήσεων, τουλάχιστον στις συγκεκριμένες περιφέρειες, και προχωρούν παρά τις πολύ δύσκολες καιρικές συνθήκες που επικρατούν λόγω του βαρύ χειμώνα που χτυπάει με μανία τη Βόρεια και Κεντρική Ευρώπη, και με την Ουκρανική ηγεσία να μην έχει ακόμα μπορέσει να βρει το αντίδοτο ώστε να σταματήσει τους Ρώσους από το να συνεχίσουν να εξαπλώνονται. Η εξάπλωση αυτή των Ρώσων, που συμβαίνει κυρίως από την ομάδα δυνάμεων Ανατολή, που επιχειρεί στο Ντνίπροπετρόβσκ και στη Ζαπορίζια, συνεχίστηκε λοιπόν και σήμερα, και έτσι μετά την κατάληψη των οικισμών Τερνουβάτε και Πριντορόσνιε που είχαμε τις προηγούμενες ημέρες, ανακοινώθηκε και η κατάληψη του χωριού Σταρουκράινκα, ενώ όπως φαίνεται ξεκάθαρα με πορτοκαλί χρώμα στην απεικόνιση των εδαφών που έχουν προχωρήσει οι Ρώσοι προς τα δυτικά, στο χάρτη του Ινστιτούτου για τη Μελέτη Πολέμου που βλέπουμε στην οθόνη μας, έχουμε αρκετά μεγάλη προέλαση των ρωσικών δυνάμεων. Τώρα, όσον αφορά τον Ντόνεσκ, η ρωσική πλευρά ανακοίνωσε ότι κατάφερε και έθεσε υπό τον έλεγχό της το χωριό Στεπανόφκα, που βρίσκεται στα δυτικά της πόλης Κωνσταντίνοφκα, κλείνοντας έτσι ακόμα περισσότερο τον Κλειό, ανεβαίνοντας ακόμα βορειότερα και προκαλώντας ανησυχία στην Ουκρανική ηγεσία για το πώς θα πρέπει να αντιμετωπίσει και αυτό το μέτωπο. Οι Ρώσοι λοιπόν εξαπλώνονται, ειδικά η ομάδα δυνάμεων Ανατολή, και κατακτούν ακόμα περισσότερα εδάφη, τα οποία φυσικά θα απαιτήσουν να συμπεριληφθούν σε μια ειρηνευτική συμφωνία που θα υπογραφεί κάποια στιγμή μεταξύ των δύο πλευρών. Ενώ θα πρέπει να υπενθυμίσουμε ότι πλησιάζουμε πλέον στην ολοκλήρωση του 4ου έτους από την έναρξη του πολέμου. Ενός πολέμου που δεν φαίνεται να τελειώνει σύντομα.